Είδα σαν μέσα σ' όνειρο, στον πυρετό της άμμου, κάτω από μια πανσέλινο υγρή πυρακτωμένη, ένα στοιχείο αιμάτινο με γλώσσα φλογισμένη να ορμάει και να μπλέκεται αληχτώντας τα μαλλιά μου. Να βάζει μες στο χέρι μου ένα φτερό από χίνα, να βγάζει από το στόμα του αστρικές συντεταγμένες, χωρίς να ξέρω πώς μετά να τις βλέπω γραμμένες στους χάρτες που μελέταγα πριν χρόνια στη Μεδίνα. Στη Μουάντζα κάποιος μου έδωσε ένα παλιό λιχνάρι που φώτιζε αλόκοτα τα μάτια στο σκοτάδι. Θύελες που ουρλιάζανε ξεσήκωνε το βράδυ. Μες στην καρδιά του Χαρματάν πετούσε στο φεγγάρι. Κι εγώ στις παραισθήσεις μου έβλεπα το ποτάμι σαν δαίμονα πανέμορφο να παίρνει την ψυχή μου, να την προσφέρει άπλιστα στο συμπερπατητή μου που έπαιζε τα ζάρια του σφιχτά μες στην παλάμη.